όρος Σινά, μήνυμα από ασκητή. Στην καρδιά της Χερσονήσου του Σινά, εκεί όπου οι ουρανοί αγγίζουν τη γη και ο απόϊχος της αρχαίας σοφίας αντυχεί μέσα από τους βράχους, βρίσκεται το όρος Σινά. Οι μεγαλοπρεπείς κορυφές του, καλυμμένες από το μυστήριο των αιώνων, προσκαλούν προσκυνητές και αναζητητές να ξεκινήσουν ένα ιερό ταξίδι της ψυχής. Εδώ, ανάμεσα στο άγριο έδαφος και τους ψιθύρους των ανέμων της ερήμου, η παρουσία του Θεού είναι αισθητή. Μέσα στις πτυχές αυτού του ιερού βουνού, ένας ασκητής, ο οποίος έχει αφιερώσει τη ζωή του στην αναζήτηση του προσώπου του Θεού, αναδύεται ως φάρος φωτός και σοφίας. Ο ασκητής, έχοντας περάσει χρόνια στη μοναξιά και την κοινωνία με τον Θεό, μεταδίδει ένα διαχρονικό μήνυμα. Το μήνυμά του είναι ένα μήνυμα που ξεπερνά τον χρόνο και απευθύνεται στους βαθύτερους πόθους της ανθρώπινης καρδιάς. Είναι ένα μήνυμα που φωτίζει το μονοπάτι της πνευματικής ανάβασης και κατευθύνει τους αναζητητές προς τη Θεία Παρουσία. Αγαπημένοι προσκυνητές και αναζητητές της αλήθειας, καθώς βρισκόμαστε στα ιερά εδάφη του όρους Σινά, μέσα στο μεγαλείο αυτού του ουράνιου τόπου συνάντησης μεταξύ ουρανού και γης, σας προσφέρω ένα μήνυμα που αντυχεί στους αιώνες και θα σας καθοδηγήσει στα χρόνια που έρχονται. Σε έναν κόσμο που αλλάζει διαρκώς και είναι συχνά ταραχώδης, σας οικετεύω να παραμείνετε σταθεροί στις αναλύωτες αλήθειες της ορθόδοξης πίστης μας. Αφήστε τις καρδιές σας να είναι ριζωμένες στα γερά θεμέλια του Ευαγγελίου και αφήστε τη ζωή σας να διαμορφώνεται από τη σοφία των πατέρων της Εκκλησίας που προηγήθηκαν πριν από εμάς. Καθώς ταξιδεύετε μέσα στις πολυπλοκότητες της ζωής, να θυμάστε τη δύναμη της προσευχής. Καλλιεργήστε μια βαθιά και στενή σχέση με τον Θεό μέσω της ένθερμης και επίμονης προσευχής. Στα χρόνια που έρχονται, ο κόσμος μπορεί να σας παρουσιάσει ιδεολογίες και φιλοσοφίες που έρχονται σε αντίθεση με τις διδασκαλίες της πίστης μας. Μην επηρεάζεστε από τις μεταβαλλόμενες παλήριες της κοινής γνώμης, αλλά κρατήστε σταθερά τις αλήθειες της ορθόδοξης παράδοσης. Αφήστε το φως του Χριστού να λάμψει μέσα από τα λόγια και τις πράξεις σας, φωτίζοντας το σκοτάδι και προσφέροντας ελπίδα στους γύρω σας. Πάνω απ' όλα αγαπήστε. Αφήστε την αγάπη να είναι το σήμα κατά τεθέν της ζωής σας. Να αγαπάτε τον Θεό πάνω απ' όλα και να αφήνετε αυτή την αγάπη να ξεχυλίζει στους συνανθρώπους σας. Αγκαλιάστε τη συμπόνια, τη συγχώρεση και την ανιδιοτέλεια ως τις κατευθυντήριες αρχές των αλληλεπιδράσεών σας με τους άλλους. Σε έναν κόσμο που χαρακτηρίζεται από διαέρεση και διαμάχη, αφήστε την αγάπη σας να είναι μια μαρτυρία για τη μεταμορφωτική δύναμη της αγάπης του Χριστού στη ζωή μας. Ήθε οι ευλογίες του όρου Σινά και η σοφία του ασκητή να είναι πάντα μαζί σας. Εν Χριστώ αδελφοί μου, ασκητής του όρου Σινά,